Πάμε να φτιάξουμε ένα νόστιμο και διαφορετικό παγωτό φράουλα με μόνο 3 υλικά. Θα χρειαστούμε ένα μπολ, κατά προτίμηση να είναι κρύο, και θα ρίξω 600 ml κρύα κρέμα γάλακτος με 35% λιπαρά όλυμπος. Αφού έχω ρίξει και τις κρέμες γάλακτος, θα σας δώσω ένα tip. Θα καλύψω με μια μεμβράνη, έτσι ώστε να μην μας πετάγει τη κρέμα γάλακτος εκτός το μπολ. Θα ανοίξω μια τρύπα εδώ στη μέση και θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά με το μίξερ μέχρι που να σχηματιστούν οι κορυφές. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 370 γραμμάρια μαρμελάδα φράουλα. Η συγκεκριμένη μπορεί να είναι και με στέβια. Και συνεχίζω το ανακάτεμα. Αφού έχουμε ενσωματώσει πάρα πολύ καλά τη μαρμελάδα μέσα στην κρέμα γάλακτος, ήρθε η ώρα να βάλουμε το τελευταίο μας υλικό και δεν μπορώ να σας κρύψω ότι είναι ένα από τα αγαπημένα μου προϊόντα του όλυμπος και δεν είναι τίποτα άλλο από το κεφίρ φράουλα, όπως επίσης και το κεφίρ με φρούτα του δάσους. Στη συγκεκριμένη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε 660 ml. Σε περίπτωση που δεν σας αρέσει η γεύση φράουλα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κεφίρ με τα φρούτα του δάσους. Εφόσον χτύψα πάρα πολύ καλά με το μίξερ, θα συνεχίσω με μια μαρίς ώστε να πάρω τα υπολείμματα από τα τυχώματα. Και το μείγμα είναι έτοιμο. Θα χρειαστώ ένα πυρέξ που είναι ειδικό για την κατάψυξη και θα ρίξω το μείγμα. Θα βάλω μια μεμβράνη ώστε να εφάπτεται πάνω στην κρέμα και θα το βάλω στην κατάψυξη για περίπου 5 με 6 ώρες. Και το παγωτό είναι έτοιμο. Θα το αφήσω 10 λεπτά σε θερμοκρασία δωματίου και μετά θα πάμε να κόψουμε. Το παγωτό έχει μαλακώσει, οπότε θα βγάλω τη μεμβράνη και πάμε να σερβίρουμε. Τελευταία μας πνεγιά. Φτιάξτε και εσείς αυτό το πεντανόστιμο παγωτό φράουλα με κεφίρ και σας υπόσχομαι ότι τέτοιο παγωτό δεν θα έχετε ξαναφάει. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.